Ωραίος. Το έχεις ανοιχτό το mic. Αν θα ακούνε τώρα. Το ξέρω. Ναι. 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 Ω, μπον. Ωραία. Ωραίος. Λογικά θα πάρει τσάντα. Μπιμπάρα. Να είμαστε. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Τι κάνουμε? Πώς είμαστε? Ναι. Ναι. Μ' άρεσε εμείς γιατί κάνεις streams. Ναι. Αμέ. Ναι. Το θυμήθηκα. Scheduled NATO. Σε 12,5 λεπτά. 12 και 45. 3. 2. Έχουμε reveal. Start. Start reveal, ναι. Ω, ξεκίνησε αντίστροφη μέτρηση. Πόσο από 12 και 45 το πήγε 13 και 45. Willkommen. Ωραία. Ναι, μαγική. Άρα δεν ξεκινάει και μισή. Ναι, δεν ξεκίνησε και μισή. Καλησπέρες. Welcome. Πέρασε τόσο καιρό από το τελευταίο stream που τελείωσε μέχρι και το sub μου, ρε, part-time streamer. Τι λες, ρε? Τελευταίο stream ήτανε στις 30. Εντάξει. Όταν βγήκε ο Walker. Βασικά όχι, δεν είχε Όχι, δεν βγήκε ο, μετά βγήκε ο Walker. Την Κυριακή είχε βγει ο Walker. Την Παρασκευή πριν βγει ο Walker. Ναι, αλλά. Έλα, κάνεις και streams. Ναι, απίστευτο, ρε. Απίστευτο. Άμα δεν είμαι εγώ εδώ, δεν κάνει. Λογικά. Καπιμπάρα. Λογικά. Welcome. Ω, Μπάμπης με το σαμπάκι. Τερματισμένο hype για το FC που δεν θα πάρω γιατί θα είναι μέγιστη μαλακία πάλι. Τι ωραία vibes που βγάζει ο Μπάμπης κατευθείαν. Ναι, έρχεται κατευθείαν, μας γιώνει. Μας γιώνει και μας προσγειώνει. Ευχαριστώ, Μπάμπη, για το σαμπάκι, by the way. Σήμερα κάναμε μια τρίλιζα, ψάχναμε Πορτογάλο από Άγιαξ και δεν τον βρίσκαμε. Πες τον τώρα, πρέπει να τον γκουλάρεις. Μην τον γκουλάρεις, γράψε. Πώς τον γκουλάρεις. Προβλέπω ότι θα δούμε το πιο απογοητευτικό reveal όλων των εποχών. Το cover με τους Fortnite χαρακτήρες ήταν ο πρόλογος, θα πέσει γέλιο φέτος. Πραγματικά σαν Fortnite κίνηση ήταν οι παίκτες. Όντως. Και στη φωτογραφία φαίνονται. Γεια σου, Εβισεφ. Πορτογάλος, Άγιαξ, ακόμα Έλατε. Δεν ξέρω, Ακόμα δεν μου έρχεται κάποιος Πορτογάλος να το Άγιαξ. Είναι ο ρόλος μου, λέει. Θετικότατος ο Μπάμπης, ναι. Α, ναι, αυτό βρήκαμε ρε μετά. Κονσεϊσάο. Ναι, αφού είναι Κονσεϊσάο. Βρήκαμε μετά. Δήμο πότε κόβω με Άρη. Σύντομα θα έρθει και αυτό. Σύντομα. Γίνεται δουλειά. Γίνεται πολύ δουλίτσα, guys, να ξέρετε. Μεγάλο effort. Ναι, θα δείτε κάτι πολύ καλό. Έχουμε καθυστερήσει για κάποιο λόγο, αλλά. Έχουμε κλεισματισμό να φανταστώ, βέβαια, εννοείται. Αλλιώς δεν παλεύετε. Και ο Κονσεϊσάος. Τώρα που έχω ρίξει όλο πάνω μου έχω ξεπαγιάσει. Καλά. Θα το βγάζετε και κόμπ μέσα στην προηγούμενη εβδομάδα που μου το είπες και στον Κοζόβολο. Έτσι πίστευα, δεν νομίζεις. Ξέρεις τι δουλειά έχουμε ρίξει και τι αλλαγές κάνουμε και σκεφτόμαστε να το κάνουμε καλύτερο και καλύτερο και καλύτερο. Γίνονται πολλά restart, ναι. Μην μιλάς, ξέρεις πολλά. Είσαι επικίνδυνος. Εσύ. Το χάλασα ρε. Τι έκανες ρε ηλίθιε? Πλάκα κάνω ρε που το χάλασα. Μικρέ. Τίποτα δεν χάλασα. Όλα είναι υπό τον έλεγχό μου. Κώστα, τα stickers τα κράτησες? Ναι ρε, πήρα σπίτι. Με τόση δουλειά δεν πάει όσο καλά περιμένετε θα είναι μεγάλο ρίπ. Σλιμάκο, έχουμε πει ότι όπως και να πάει εμείς το γουστάρουμε και το ευχαριστούμε. Το κάνουμε δηλαδή προσωπικά για εμάς κυρίως, για να το γουστάρουμε εμείς. Τώρα το αν θα πάει καλά ρε φίλε είναι και λίγο σχετικό γιατί δεν είναι FIFA και ξέρουμε ότι... Ό,τι δεν είναι FIFA. Ό,τι δεν είναι FIFA πάει χειρότερα από τα FIFA videos. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα κάνουμε μόνο FIFA και δεν θα κάνουμε και κάποια και άλλα πράγματα. Όπως ανέβασα και χθες, δεν ξέρω πώς το έχετε δει. Το βίντεο με 2K ουσιαστικά που είναι με το Βεζένκοφ.
Εμένα ρε φίλε μου άρεσε πάρα πολύ και το μοντάζ που έκανα και το πώς βγήκε το βίντεο. Εμένα μου άρεσε. Δηλαδή έβλεπα το βίντεο μου αρκετές φορές και δεν το βαρέθηκα. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένα καλό βίντεο. Απλά θεωρώ ότι ο κόσμος βλέπει ότι δεν είναι FIFA και δεν το πατάει επειδή είναι από το κανάλι το δικό μου και περιμένουν FIFA. Αλλά δεν πειράζει. Έτσι το ίδιο πράγμα θα είναι και με τη φόρμουλα. Αλλά σας λέω ότι έχουμε κάνει πολύ ωραία δουλειά θεωρώ με τη φόρμουλα. Όπως τα κινέζικα οι άλλοι βάζουν εκεί. Τα έχουν βγάλει όλα οι άλλοι εδώ. Το οποίο κάτσε να το φτιάξουμε. Ελλάδα θα βάλουν, μας πούν καλησπέρα. Α, έτοιμο Καλώς είναι, ήρθατε. απλά δεν έχουμε facecam. Εδώ βλέπετε. πράγματα. Εντάξει, θα τη βάλω. Γιονγκόνγκ Βαν. Εδώ θα έχουμε το τέτοιο. Όταν είναι η ώρα να ξεκινήσει. Είναι πολύ ωραίο βίντεο με τον Σάσα. Ναι ρε, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Βάλε και τον Ποχορίδη στο NBA τώρα. Ό,τι καλύτερο το χθεσινό. Χαίρομαι που σας άρεσε ρε. Λέω, εγώ πιστεύω ότι αυτοί που δεν τα βλέπουν πιστεύω ότι χάνουν ωραίο κοντεντάκι γιατί είναι χαζομάρα να είσαι προκατελημένος για κάτι, για ένα βίντεο επειδή περιμένεις άλλο game ας πούμε. Καλώς χορηγώστε όλοι οι FIFA για κάθε προσπάθεια για άλλα βιντεάκια είναι ρίπ δυστυχώς. Δεν το θεωρώ έτσι ρε φίλε, εντάξει, δεν σημαίνει ότι είναι ρίπ. Έχω και βίντεο που έχουν πάει καλά και δεν είναι FIFA. Αλλά δεν είναι άλλα games, ναι. Αυτό είναι το θέμα, ότι όταν πάμε σε άλλα games είναι πιο χαμηλά. Ούτε μια σειρά δεν μπορείτε να κάνετε ρε ημιτελείς creators. Έσεψε να κανένα τρεμάκι τώρα που είναι καλοκαίρι με story games ή horror πριν πήξουμε στο FIFA. Γιάννη, αυτή τη στιγμή ρε φίλε προσπαθώ να έχω content στο YouTube. Σαμπάκι και στο YouTube. Να ανεβάσουμε λίγο το YouTube γιατί στόχος σας το έχω πει ότι μέχρι... Εκτός από αυτό. Έτσι είπε η μαμά. Μέχρι το τέλος του χρόνου, δηλαδή μέχρι το τέλος του 23, να έχουμε καταφέρει να πάμε 100k στο YouTube. Που είχε αφαιθεί πολύ πίσω, η αλήθεια είναι. Αλλά είναι στόχος, οπότε προσπαθώ να έχω content μέχρι το τέλος του καλοκαιριού και επειδή θα λείψω κιόλας μες τον Αύγουστο. Άρα είναι αυτό το διάστημα τώρα που θέλω να ποσάρω να υπάρχει content στο YouTube. Οπότε δεν υπάρχει τόσος πολύς χρόνος. Και όπως είχα μιλήσει που μιλάγαμε και με τον Κώσταντ για τα streams, ρε φίλε, δεν έχω τόσο πολύ χρόνο να κάτσω να παίξω. Δηλαδή, όταν άνοιγα και τα streams που κάναμε και το προγραμματάκι ένα διάστημα από το Φλεβάρι και μετά, καθόμουν, έπαιζα και FIFA περισσότερο, έπαιζα και games γενικά. Οπότε γι' αυτό ανοίγαμε και τα streams τώρα. Εφόσον δεν έχω χρόνο να παίξω games, τι θα σας δείξω στο stream. Ξέρω εγώ, θα ανοίξω και κάνουμε κουβέντα για μία ώρα όπως θα γίνει σήμερα. Πότε θα βγουν τα βίντεο με F1. Λογικά μες στο σουκού, Γιάννη. Λογικά μες στο σουκού, ρε φίλε. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα ξεκινήσουμε με το πρώτο βίντεο το Σαββατοκύριακο και μετά θα πάει αναβδομάδα και μετά ο στόχος είναι να βγαίνουν 2 βίντεο τη βδομάδα. Ένα στο κανάλι του Άρη και ένα στο δικό μου. Δηλαδή θα έχετε ουσιαστικά 2 βίντεο F1 να δείτε. Αυτό είναι το πρόγραμμα που έχουμε πει. Και γι' αυτό έχει αργήσει κιόλας για να βγει και να είμαστε λίγο πιο μπροστά στο σχεδιασμό, να μην λούσουμε το πρόγραμμα, να έχετε ένα πρόγραμμα, να ξέρετε ότι θα βγαίνουν αυτά 2 βίντεο και πιστεύω ότι θα είναι ωραίο content για το καλοκαίρι, ρε φίλε. Συν ότι άλλο βγάζουμε. Τουλάχιστον μην είναι μία ώρα κάτι βίντεο F1 του Άρη, όσο γαμάτι και να είναι. Εγώ προσωπικά όταν βλέπω 50 λεπτά βίντεο βαριέμαι να τα δω καλύτερα 20 λεπτά max. Και αυτό είναι ένα point που το δουλεύουμε πάρα πολύ σλιμάκο, ξέρεις. Γι' αυτό σας λέω, έχουμε επιμεληθεί πάρα πολύ το βίντεο για γενικά το πώς θα πάει η σειρά. Και ούτε καν είναι κοντά στα 50 λεπτά, είναι κάτω και από 20 λεπτά, να ξέρεις, το πρώτο βίντεο. Και ίσα ίσα από το πρώτο βίντεο συνήθως βγαίνει και μεγαλύτερο. Οπότε θεωρώ ότι ακόμα πιο μικρά θα είναι στο επόμενο. Skip 10 σεζόν στο ελληνικό πρωτάθλημα στο FIFA με το ελληνικό patch να κάνεις, να δούμε αν έχει έκπληξη στις κατακτήσεις. Καλό ρε φίλε, αλλά δεν έχω ασχοληθεί καθόλου με το τέτοιο. Δεν έχω ασχοληθεί καθόλου με το FIFA στο PC. Και θα πρέπει να το κατεβάσω στο PC, να βρω mods, πώς δουλεύει και όλα αυτά. Πάρα πολύ ωραίο κόσμο δοκίμασε και κάνα breaking point. Εντάξει, το breaking point είναι πολύ δεδομένο ρε φίλε. Δεν είναι κάτι εναλλακτικό τώρα να κάτσει άλλος να το δει. Μπορεί να το δει από τον οποιονδήποτε και είναι το ίδιο, δεν αλλάζει. Δύσκολο τι μου έστειλες ρε Κωνσταντίνης. Όχι, δεν τα λέω για να τα δούμε και στο τέτοιο. 5 λεπτά ούτως ή άλλως λέει έχουν μείνει. Μπαμπίνος. Είσαι μεγάλος. Και τι άλλο λέει.
Οκ. Ωραίο αυτό. Ωραίο το design αυτό για την κάρτα. Είναι το original EAFC 24 ή demo. Τι demo ρε, τι εννοείς? Το... Δεν βγάζουν. Δεν βγάζουν demo καταρχάς. Κάθονται για να φτιάξουν ένα καλό παιχνίδι. Εσύ αν πάρεις το φας στο PC που έχει τέτοια... θα έχει 15-20 ευρώ, κατεβάζεις τα patch και μετά έχεις άπειρες θέσεις για βίντεο να ξέρεις. Ισχύει ρε γαμώτο, ισχύει. Θέλω να το κοιτάξω λίγο, να δω πώς θα δούλευε και σε βίντεο, γιατί δεν έχω κάνει ποτέ να έχω ανοιχτό ένα game στο PC και να κάνω και βίντεο το PC. Δηλαδή δεν ξέρω πώς έχω και θέμα, αν και δεν νομίζω, αλλά εντάξει. Και όπου το είχα σε PS στο FIFA με το που είδα ότι έχει ελληνικό patch στο PC, αγόρασα με τη μία ό,τι πιο εύκολο να βάλει στο patch. Όντως. Παίξε only app να σε δούμε να ρεϊτζάρεις. Το έχω σκεφτεί αυτό να κάνω ένα τέτοιο, αλλά είναι η φάση ότι τι να δούμε, ας πούμε. Όντως θα ρεϊτζάρω και όντως θα σπάσω τίποτα να το πάρω σοβαρά το παιχνίδι αυτό. Οπότε δεν το έχω ακουμπήσει. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Απλά ξεκινάς από πολύ χαμηλά κάτω, έχει σε κάτι σπίτια και τέτοια. Και έχει ουσιαστικά κάποια obstacles που τα πηδάς και ανεβαίνεις και ουσιαστικά είναι only up. Ανεβαίνεις και προσπαθείς με τα αντικείμενα που έχεις γύρω-γύρω να πηγαίνεις όσο πιο ψηλά μέχρι να φτάσεις στο διάστημα. Αλλά άμα πέσεις, χάνεις όλο το τέτοιο και δεν μπορείς να κάνεις save. Άμα κλείσεις το παιχνίδι, θα ξαναρχίσεις από την αρχή. Και άμα πέσεις από κάτω. Εντάξει, είναι τέρμα ηλίθεια, αλλά είναι τέρμα κολλητικό. Άμα μπει στη λούπα, ας πούμε, θέλεις να το πας μέχρι όσο πάει. Καλησπέρα στα πιο όμορφα αδέλφια του ελληνικού YouTube. Μπούσερ Ghostbag. Τι γνώμη θέλεις τώρα που είπαμε για μπάσκετ? Είμαι Ολυμπιακός και πονάω αυτή τη μεταγραφική περίοδο. Εντάξει, μωρέ, εντάξει. Τι? Έπεσε το καπάκι. Εντάξει, οκ, ο Παναθηναϊκός κάνει μεταγραφές και αυτά, αλλά... Έχει χάσει παίκτης Ολυμπιακός, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά... Θεωρώ ότι έχει μια σταθερότητα ο Ολυμπιακός τώρα, έχει τον ίδιο προπονητή, έχει αυτό. Ο Παναθηναϊκός κάνει τελείως καινούριο ξεκίνημα και πλέον και κάτι συμβόλαια τα οποία είναι αναγκαστικά πάρα πολύ μεγάλα, αλλά εντάξει. Είναι σε αυτή τη φάση. Πριν μια δεκαετία, 15 ετία ήταν ακριβώς το αντίθετο. Για όσους το θυμούνται. Κρυφογάουρε, δεν υπάρχουν άλλα. Τίποτα, είπα ότι ο Ολυμπιακός έχει τη σταθερότητα, ρε φίλε. Έχει δύο προπονητή, έχει έναν κορμό, έχει μια ομάδα η οποία έχει χημεία. Είναι στο πολύ πλέμπα, λέει. Όταν μπορούμε να πάρουμε το EAFC 24. Από σήμερα ουσιαστικά τώρα θα βγει το τέτοιο, guys. Από σήμερα ή αύριο θα βγει το pre-order. Bienvenido! Πείτε μου ότι δεν γκριντζάρω μόνο εγώ με το EAFC 24. Είναι πολύ περίεργο, ρε φίλε. Είναι πολύ περίεργο. Τώρα έχουμε μάθει όλη μας τη ζωή να λέμε FIFA ή Pro. Τέλος πάντων για το άλλο παιχνίδι που παίζαμε. Καλησπέρα δεν θα πουν. Μόνο στα κινέζικα και στα κορεάτικα το γράψουν. Έλαντε, το καλησπέρα που είναι, ρε φίλε. Καλημέρα! Καλησπέρα! Πες την αλήθεια, καταβράζεις την ώρα και βλώνεις. Εντάξει, ρε φίλε. Καλές κινήσεις. Είναι φάση έχει το ότι θα είναι ανταγωνιστικός Παναθηναϊκός. Γιατί εντάξει, δεν γίνεται. Θα έχει ποιοτικό ρόστερ σε σχέση με αυτό που είχε τα τελευταία χρόνια. Αλλά θα είναι μια δωδεκάδα που θα είναι τέτοιο άγνωστη στην αρχή, ρε φίλε. Εντάξει. Άντε εκτός από τους Έλληνες, γιατί θα έχει Έλληνες. Έχει 2-3 καλούς Έλληνες. 4 μαζί με τον Παπαγιάννη. Εν τω μεταξύ, ο Δήμος βγάζοντας διαρκή σε μπάσκετ και ποδόσφαιρο. Ναι. Ας ξεκινήσουμε από τώρα. Ποδόσφαιρο. Το έχω κοιτάξει. Ποδόσφαιρο, εξωφρενικές οι τιμές. Μην το συζητήσουμε. Αφήστε το. Δεν ξέρω για τις υπόλοιπες ομάδες. Άντε πάει στο διάολο. Στο ΙΑΚ, ας πούμε, που έχει γήπεδο. Να πεις εντάξει, μπορεί να το βάλει τέτοιο. Παναθηναϊκός τι μου θέλει εκεί με το ερείπιο τώρα τη λεωφόρο. Εντάξει, την αγαπάμε λεωφόρο εκεί πέρα το ένα το άλλο, αλλά. Είπαμε. Να πληρώνεις 400 ευρώ για να είσαι σε μια γωνία. Τραβηγμένο. Ξεκινάμε, guys. Αυτά με τον ήχο τα έχεις φτιάξει. Ποια? Να ακούμε. Αντίστροφη μέτρηση. Έρχεται. Τι λέει ο Δημήτρης? Θα τρελαθούμε τελείως. Η αλλαγή του Πίτερς λέει. Ποιος? Δεν έχει δει τον Πίτερς. Ποιος ρε? Είναι το Σίγμα. Αυτό γιατί μου φαίνεται ότι είναι... Ναι, γιατί είναι 7-20. Δέκα, 9, 8, είμαστε έτοιμοι να μπούμε σε μια νέα εποχή. 5,
4, 3, 2, 1. Η EAFC είναι εδώ. Πάμε. Triangles. From total football, tiki-taka, gegenpressing. This is football's DNA. Always been in the game. Now, it's in the name. The shape of football's future. On the pitch, in the culture, to the world. Triangles. Αυτό είναι τώρα. Σοβαρά. Κάλμα. Please welcome CEO of Electronic Arts, Andrew Wilson. Μπράβο, Ανδρέα. Έλα, Αντρίκο, καλέ. Good morning, good afternoon, and good evening. Welcome to Amsterdam, considered by many to be the birthplace of modern football. And tonight, I hope you'll agree, we're going to take another giant leap forward. As I look out in the audience, Αυτός είναι ο CEO. I see a lot of familiar faces, people who've been on this journey with us for more than 2 decades. And I know that what we have on the live stream is many, many millions of people around the world who have contributed maybe in the most important way by playing our game, competing with each other, enjoying the thrill of victory and the agony of defeat as part of our EA Sports football experiences. To quote many great people who have come before me, football is life. And as part of that, our lives are full of these stories fueled by football. For me, as if you couldn't figure it out already, I grew up in Australia. And in amongst rugby and cricket and surfing and other crazy stuff, we played football. We called it soccer there, but it was football. I played on a great team with great people who went on to do some pretty extraordinary things. But what's most important for me for that time are the friendships that I forged. Εντάξει, εκεί Friendships that βάζουμε have τα λεφτά lasted me a μας. lifetime. Εκεί βάζουμε τα λεφτά μας. As I grew, I went to work at an Italian restaurant to help Είπα pay my πάντως way λέει through αυτό. high school and college. And in addition to a bunch of very passionate Italians, we had 2 Turks, a Swede, a Dane, an Englishman from Blackpool, and an Armenian maitre d' who went by the name of Gino Almano. Not his real name, but that's a different story. And Gino was a very particular character with lots of very interesting characteristics. But the most important to us was there's a 40-something midfielder, which seemed ancient to me at the time. He was an incredible playmaker in our Tuesday night pub league. I joined Electronic Arts in 2000, and I almost immediately started spending time in the UK and broader Europe. And ultimately ended up living in the UK for a stint. In a small studio apartment above a curry shop, which if you're a kid growing up with not much disposable income, has all kinds of benefits. But for the first time in my life, I no longer had to seek football out. I was surrounded by it. I got to go see my first ever Premier League match. Fulham playing at Loftus Road. Craven Cottage was getting a refit. And Fulham were great, but Chelsea was my team. And I've been criticized a great deal over the years for being a Chelsea fan for all kinds of different reasons. Τώρα εξηγούνται όλα. But for me, watching Lampard and Drogba play was electrifying. And I couldn't get away from the attraction I had to Chelsea Football Club. But I got to travel around Europe. And I remember being in Munich in the winter and going to see Bayern play. Now, I was not prepared for the cold. I get there, I have a jacket on. I don't know what the temperature was, but it was cold. So I go immediately to the merchandise stand and I buy beanies and scarves and socks and whatever paraphernalia I could get on my body to keep me warm. I went to the bar and grabbed a drink and worked my way to my seat. I
put my drink down, and began cheering with my friends and fans around me for what seemed like minutes. I bent down to pick up my drink, and it was frozen. As an Aussie kid who grew up on the beach, I'd never seen this kind of environmental dark magic. So as I stood there clenching this ice cube shaped as a cup, looking enviously at those around me drinking warm red wine, I thought to myself, this is football. But it did prepare me for the next chapter of my football story, which was I got invited to go to Vancouver, Canada. It also gets a little cold from time to time, and become part of the EA Sports Ποιος του είπε football ότι είναι video καλός game λόγος team. αυτός? Μπες στο θέμα, We were αγόρι. the UN of video game development. We were 19 nationalities speaking what felt like 20 different languages. And for those of you that were part of the journey back then, the game we had then isn't the game we have now. And we would come to work every day united by this one thing, this passion, this love that we had for football. And we would challenge ourselves and ask ourselves the question, what happens if we go all in? What if we give this everything we've got? At a time where it wasn't our biggest game as a company. At a time where it wasn't the biggest sports game in the world. But it was the biggest game in the world. And we felt like it deserved everything we had. And we challenged ourselves, could we change the way football video games are played? Well, Ορνιακός it's είναι. 2010 since I was able to work directly with that team. I went on to do some different things in the company and ended up here before you today. But as I look back, what that team, in partnership with all of you, all of our friends, all of our partners, all of our players, what that team has done is truly extraordinary. We have 150 million fans, which if you measure us as a country would make us the 9th biggest country in the world. Last year alone, we had 9 billion hours of play, more than 3 times the viewership of the world's biggest linear entertainment properties. It's hard to argue that together we came and we changed the way football video games were played. But if we let ourselves think just a little more broadly and a little more ambitiously, and I think about the evolution of creativity and athletic performance inside of our game. I think about the fact that many of the biggest teams in the world, in the biggest leagues in the world, use our game in their youth programs to develop this great young talent that's coming up. And if I watch what happens on the pitch on Sundays, it's hard to argue that maybe, just maybe, just a little way, Πάμε λίγο, σπίνταρε το we've λίγο. changed the way football is played. But this is not about my story. Ναι, αλλά δεν μιλάς για κάτι This is άλλο. about all of our stories. This is about our collective story, how we've come together, how football has fueled the great things in our lives. Collectively, we believe in the power of football. It's the biggest game in the world. But it's more than just a game. Today, we're going all in Θα τον σκοτώσω again, τώρα, taking what we believe is one of the biggest steps possible. We believe that together, we can build the world's largest football community, where we can connect 1 billion fans through play. And just so you know, we can't do it without all of you. So again, thank you for being here. Welcome to EA Sports FC. Welcome to the club. And without further ado, I'd like to introduce you to President of EA Sports and dear friend of mine, Cam Webber. Presidente Weber. Thanks, Andrew. And let me echo my thanks to everyone for being here with us in Amsterdam. And to all of you in the community that are joining us on the live stream. It means the world that you're here with us today. Υβρίδιο Because this του is Steve all Kerr of you, με τον for everyone Van who der Sar. loves football. And this is bigger than games. We are here because something about sport in its purest forms, the connection, competition, teamwork, passion, athletes doing extraordinary things, something about all of that moves us each in deep and personal ways. That's what's always drawn me to sports. Like so many of you, I'm sure, I played football as a young kid. And as a little striker, working together with my teammates on the pitch, the buildup of touches, combining together to put the ball in the back of the net, I experienced why football really is the beautiful game.
And as a Canadian, I also grew up going to Vancouver Whitecaps matches with my dad. Αλλά that I είναι remember ο when I was ένας a little είναι guy. Αυστραλός And fast και ο άλλος είναι forward Καναδός. far into the Και εμείς future. περιμένουμε να φτιάξουν ένα ποδοσφαιρικό παιχνίδι. Δηλαδή, watching τα Premier League expectations είναι matches with my way son, too who low also από το played ξεκίνημα. football as his first sport as well. And we spent a lot of time playing our games as well. You know, once football is part of you, it never really leaves. Football is also where I began with EA Sports. I was part of that UN of football that Andrew just talked about up in Vancouver. I was a little part of that. That was the point where I saw and felt the true power of football on a global scale. How our studio teams rallied to bring these experiences to life. The relentless focus on gameplay innovation, keeping pace with the real world of football. Ιωάννης Τσιμπούκης and με το reaching 1 to ευρώ. connect Ευχαριστώ players πάρα in πολύ, all Πετέρα μου. Να είσαι corners καλά. of the world. Through it all, I've seen two things to be true. Δεν One, καταλαβαίνω γιατί football λες has a αυτό. real soul to it. And as fans, athletes, artists, and creators, I'm sure you Να είσαι all καλά, feel αγόρι μου, that για το ευρώ. too. That limitless excitement for what could happen next. Two, football is also really about skill. There's a technicality to Ξέχασα it. να φέρω και τα But popcorn. also there's power, and that creates unpredictable moments. Football's never static. It's always evolving, always moving. And at EA Sports, we carry these two principles as well. We call them authenticity and innovation. They're central threads, foundational pieces of what EA Sports is all Μην about. πετάς μαλακίες, ρε. With authenticity, we're going to create FC experiences that champion a new culture of play through everything that makes up the soul of football, from athletes to teams to competitions to fan communities. And with innovation, we're about to take the single biggest leap in technology and immersion that Μην interactive αργήσει 13 football λεπτά, has έχει ever seen. content, λέει ο άλλος. We've said from the start that we're building the world's biggest football club with EA Sports FC, and we meant it. That's a commitment to all of you. Built on soul and skill of football, authenticity and innovation, growing it all together. We've got millions of fans Δεν το engaging with our βλέπω η platform every gameplay. day. But beyond that, we also recognize our Οπα, οπα, να τα. responsibility to elevate Να τα, and να τα, drive να τα, να τα, να τα. participation in the sport as well. And that extends beyond the digital world. So with EA Sports FC Futures, we have a $10 million plan to meaningfully invest in community-level football on a global scale. We're proud to be partnering with football organizations and icons from across the Παίζουν globe και to inspire φιλάνθρωποι, young όλα football αυτά. players, providing access to new and refurbished pitches, drills, and equipment. And we'll bring some of these Βάζουν pitches λέει to 10 our FC εκατομμύρια για να game προσφέρουν. experiences as Ρε, well. ξέρετε πώς έχετε φάει τα παιδιά που And in κλέβουν από τις partnership μανάδες with στις UEFA, κάρτες, τις βάζουν και we've χάνουν also τα λεφτά developed a τους. series Για 10 of free εκατομμύρια. training videos using our in-game skills mode for young players and community coaches to use for everyday training. Through EA Sports FC, we're able to do so much more for fans. We're partnering with brands that share our commitment to growing the love of football. We've got so much exciting collaborations coming up άλλοι μας and δίνουν look forward to sponsors sharing τους, more είναι of απίστευτα that αυτά τα with you πράγματα in που the βλέπουμε. future. So, it all begins here, in the Πολύ cradle of λόμπι. modern football in Amsterdam. Here's a film that Ναι, δείξτε το και represents ζουμαρισμένο, ρε the future μαλάκι, of στις football φοβερές that we're φάτσες που building έχετε βάλει. together with our fans, Fortnite, our players, and πεθαράμε. all of you. Welcome to the club. Welcome to the club. Άντε πάει κι αυτός. Τίποτα κι αυτός. Έτσι. Μίλησε, δεν μίλησε. Έτσι, γιατί τώρα Πάμε, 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 πάμε. Έφυγε ο Το τρέιλερ θα μας δείξουν, 30 το είδαμε years προχθές. back in the stands are putting you on the pitch. But it's time to get closer. There we go. This is a Really? whole different game. One that spirit can't be broken. From this close, icons become just teammates. Αν είναι το τρέλερ Limits το look more like κανονικό, milestones. δεν το αγοράζω το παιχνίδι. Like making that dream move a reality. Δεν όπως πηγαίνουν οι παίκτες. Of setting the bar for the next Σταμάτα, generation ρε, to τι είναι be. αληθινή. The closer you get, the more you start to feel a bit of magic. Αυτό με το πεντέκι και τον Σίνε με τρελάνε εμένα. Δηλαδή, σε ίδιο ύψος, Gives us πεντέκι με τον legends Σίνε. to learn from Είσαι and ένα pushes us to καμί, ρε. become better. It dares us to take risks and we back those who do the same. Quiet, flexing and Vinny. Στέκει λεφτά. You can rep your childhood club and wear any colour. All you gotta do is play. That's what brings us closer. Closer to each other, Σταμάτα, ρε. closer to the world's game. I don't need to tell you that though. You're part of this. Always have been. And you're in good company. Welcome to the club. Ποιος είναι ρε παιδιά αυτός? Ωπα ρε, DJ Jackson.
Ακούσουμε μουσικούλα Thanks so much to Cam for sharing that with us. A great film showcasing EA Sports' ability to bring fans Ω, closer. Ιωάννης με άλλα 2 ευρώ. Καλησπέρα από Στρακηπού Καβάλα. To the world's game. It's fitting that we're here in Amsterdam, the home of total football. This city has given so much to the game, whether as a proving ground for Cruyff's triangular tactics or the birthplace of legends like Rijkaard, Bergkamp and Gullit. Amsterdam is the perfect setting for us to launch the next chapter of EA Sports football platform, the next chapter of the world's game. Authenticity and innovation, as Cam said, these are central pillars for us. And our network of partners across the world, amazing partners with us here tonight. From UEFA to CONMEBOL, NWSL and Serie A, these partners enable us to deliver on these core tenets, not only through the licenses and likenesses in our games, but also through the innovative ways we work together to engage with fans and bring them closer to football. EA Sports FC is the world's biggest football club, and we know how important it is for fans to play authentically with their favorite leagues, teams, and talents. So over many years, we've built an ecosystem of more than 300 partners, representing more than 19,000 athletes in more than 700 teams across 30 leagues and in over 100 stadiums. Incredible IP, from the passion of the Bundesliga, the power and tenacity of the NWSL, and the Gloria Eterna of the CONMEBOL Copa Libertadores. Here with us tonight are the trophies of the world's greatest football competitions, representing the hopes and dreams of fans all over the world. You might have noticed there are a few items missing, which suggests some big and exciting news for our fans. So much news, in fact, that I'm going to need some help in sharing it. Please welcome to the stage an incredible athlete, UEFA Women's Champions League winner, and EA Sports ambassador, Alex Scott. Ωραία, παιχταρίλος. Τώρα γίνεται πιο... Thank you. That is really heavy, you know. Wow. Love the cheer from down here. Thank you very much. DJ, I thought I'd bring that with me. Thank you. Is that all right? That's good. DJ, είναι και playmaker στο Orlando Magic. DJ Augustin. Winning it, and DJ, you know, I actually managed to score a goal back in 2007. Just thought I'd put that one in there. But the Women's UEFA Champions League made its debut for EA Sports this season, and we know the response from players has been incredible. We've got Laura Georges, we've got Kelly Smith here in the room as well. So it's amazing. Give them a cheer, everyone, in the building tonight. And we also know that the Women's Champions League is made up of teams from all the phenomenal women's leagues across Europe. Two of them, which already exist in the EA Sports experiences through England's WSL. You've got France's Division 1, the Feminina. But tonight, everybody, I am thrilled to confirm that EA Sports is adding 2 new women's leagues to FC24. Come on now, come on. Get in there, yes, son. to announce them, we've got Spain's Liga F with massive clubs like Barcelona, Real Madrid. We've got Germany's Frauen Bundesliga featuring giants like Bayern Munich and Wolfsburg, all entering the game for the first time. I love that whoop over at the back. What else do we have to share, DJ? Well, last week, we unveiled our incredible new partnership with La Liga. It includes naming rights for both leagues, long-term licenses for our games, and a joint commitment to supporting grassroots football in Spain via our FC Futures program. La Liga EA Sports is the pinnacle of Spanish football and one of the most watched leagues in the world. We're very grateful for the deep and expansive partnership we share with the La Liga team and all their clubs. And to celebrate this, on behalf of our players, we wanted to ask someone who spent a little bit of time with the trophy to join us up here. Please welcome to the stage a man with a velvet first touch, FC icon and Ballon d'Or winner, Luis Figo. Winner of 4 La Liga titles. It's a very nice trophy. Very nice. It is very nice. Thank you, Luis. Thank you so much. Thank you for joining us. Μάλλον, ναι. Αυτός, ναι. Yes. Όχι, όχι, στο ευχαριστέα. There's more. There's more. Oh, more round of applause. Okay. Μήπως είναι το Women's La Liga. Well, one of the most loved competition in global football is the Premier League, played by millions Premier of fans League. across all of our experiences. So tonight,
EA Sports can proudly confirm they have signed an exclusive multi-year agreement with the league to authentically represent every single athlete, club and stadium across the FC portfolio for years to come. Now, I'm just going to put it out there. I'm not necessarily a fan of this club. We all know where my heart is, but Andrew is. But I am a huge fan of this player. Please welcome to the stage, everyone, four-time winner of the Premier League, and he is a Chelsea legend. It is Didier Drogba. Drogba, παικταρίλος. Didier Drogba. Καραφλή δύναμη πλέον. Merci. Merci. C'est cool. Νομίζω ότι έχουμε COVID ακόμα αυτή. Yeah! Come on, everyone. Let's go down there, Didier. Μην πάθουμε την τσέλη στο Λονδίνο, είναι κόκκινο, ρε. I'm just sure. Yeah. All right, this final competition sits at the pinnacle of men's European football. It's the ultimate expression of glory, and winners write their names into the fabric of football eternity. Alongside the Libertadores, it stands separate in the pantheon of prizes available in club football. And I'm thrilled to announce tonight that EA Sports has entered into a new, exclusive agreement with UEFA to share it with FC players for many years to come. For this one, we'll let the choir do the talking. Ναι. Εδώ τι παίξατε. Εδώ τι παίξατε. Άντε λίγο. Τώρα μάλιστα. Τώρα μάλιστα. Αν και κανένα αγγελάκι εκεί με το τρόπο. Τρόπαιο με τα μεγάλα αυτιά. Come on, man. Στο διαβατήριο που πήγε. I think we need another one. Everyone, Ronaldinho, can you get any cooler than that? Woo! Okay, EA Sports invest in these partnerships for the benefit of football fans everywhere. Κλασμένος μπήκε πάντως. Rivaled authenticity. This incredible lineup of trophies right behind us and the exceptional lineup of partners on the screen behind me right now represent the story. Σχεδόν τα πάντα έχει κρατήσει. Βασικά τα πέντε μεγάλα τα έχει κρατήσει. This lineup is only possible through EA Sports and they will all be a part of Τρεις φορές νικητής στη Super League. We know how important it is for authenticity for our fans to play with their favorite athletes, teams and leagues, however they choose to play. And that's why we're so energized by the network we've created across the entire world of football. Thanks to Alex, Luis, Didier, and the one and only Ronaldinho for helping share this news with us this evening. And now, here to share how we'll represent all of this for all of you is Nick Lodeker, the GM of EA Sports FC, to showcase the innovative and all-new FC24. Absolutely incredible. Thank you, DJ. On behalf of our development teams and partner studios all around the world, I'm honored to share with you the interactive future of the sport we all love. When considering what matters most to you, our fans in FC24, we established two clear directives driven by the pillars of authenticity and innovation. Number one, to create experiences where previously never before possible for us to achieve. And number two, to build from our 30-year foundation of innovative gameplay to bring you even closer to the world's game. So let's get into it. Let me show you our most authentic football experience yet, built with the best fans, leagues, and partners. Let me show you FC24 and the FC brand ecosystem, its foundation. FC24 is built on a trinity of all new technology that revolutionizes gameplay. Let's start with Hypermotion V. This is the biggest step change in any EA Sports game,
possibly ever. Hypermotion V utilizes volumetric capture from more than 180 matches to build the most precise animations ever. We can now see a play happen in real time in the Champions League, and within days, have those animations in our engine ready to drop into the game for you. You'll remember this iconic goal from Erling Haaland in the Champions League, now in animation in-game, thanks to Hypermotion V. This is the first time we've been able to capture direct from live professional matches. And that gets you closer to the real thing than ever before. Next, the Frostbite engine is always evolving, and this season is no exception. It's been totally overhauled, and you just saw what it can do in the trailer a few minutes ago. So what's powering Frostbite? Our all-new EA Sports Sapien technology, which delivers body forms 10 times more precise than previous iterations and measures movement to the smallest detail, so player likeness is unmatched. You can see here in the animation of the kits, GPU cloth finally models the fits of modern football. Now you can see player athleticism as kits respond to players as they move. And Frostbite powers an all-new matchday experience, as you see here. Dynamic match intros and matchday menus will showcase never-before-seen angles of the action, including new footage of pundits and commentators. Now, that's a lot. We have one more to highlight. Our third piece in the trinity of technology is play styles, optimized by Opta. As many of you know, Opta has been the industry leader in understanding player data for 25 years. With this collaboration, we've equipped footballers with their signature abilities, and we're calling those play styles. So Sam Kerr without play styles might miss the target. Sam with the finesse finishing play style clearly finds the back of the net. Take it from me. This is the best gameplay we've ever had. And we also have massive news in our modes. It starts with Ultimate Team, but I'll let someone much more qualified tell you a little bit about it. Hey Nick, EA Sports and everyone in Amsterdam, and all the people watching. I wanted to say congratulations on the reveal of FC. I'm gutted to not be there, but very happy to be an official ambassador for EA Sports, and I'm so proud of the development across the women's game. Especially to hear and announce the massive news that women's football will be an Ultimate Team this year. Congrats again, Nick, and EA Sports FC team. Hope you all have some time to tune in to cheer on the Lionesses with me soon. All the best. Thank you, Leah. Ultimate Team is the most played mode where you build your dream squad. The big news that Leah just broke: women's football is coming to Ultimate Team. This is the biggest player pool we've ever introduced, including heroes, icons, and 6 different competitions, unlocking the most squad building opportunities you've ever had. And Ultimate Team is also introducing evolutions, allowing you to upgrade players throughout the season based on your play, so you can build true, unique club legends in your squad. Our focus for FC 24 is only matched by our ambition for the massive FC ecosystem that includes online, mobile, tactical, and FC Pro. Later in September, when it updates, FC Online will be a part of the Asian Games. That's exciting news, as it's the very first time video games will be recognized as an official sport. FC Mobile delivers a whole new feature set to its growing base of over 100 million fans, with an update to come later this fall. We're also expanding our mobile offering with FC Tactical, a turn-based strategy game offering entirely new ways to experience the world's game. This next one is long overdue. FC Pro is our all-new esports platform, built with our league partners and our pro players. We've never been able to do this. FC Pro simplifies
the path to the finals Χρήστον, θα τον that ανεβάσω puts στο all stream. players in a single competitive structure, culminating in the FC Pro Championship. And finally, we're expanding the FC brand and ecosystem in entirely new ways. We're very, very early on with many different projects, and there's a lot to get excited about. Okay, let me just say thank you. Thank you to all of you. FC is a platform intended to grow the love of football, and it's created by, for, and with our entire worldwide community. FC24 will launch globally on September 29th and get early access on September 22nd if you pre-order the Ultimate Edition. And now, without further ado, here is the world premiere of EA Sports FC24. Οπα συνέχεια από αυτό που βλέπαμε. Για πάμε. Κάτι που δεν έχουμε δει. Σαν να μπορεί να γίνει στη Nike, αυτό που λέει. Ναι, αυτό είναι το Hypermotion αυτό. Καταλάβαμε. Πάμε παρακάτω. Αυτό συμβαίνει όντως. Μπορούν να βρουν ανάμεσα. Εντάξει. Νόρμα γιατί πήγε στο σουτ. Absolutely love it. And we're not done just yet. We have one last thing. Έχουν Έρλινγκ. Περάστηκε με τέτοιο κόρνο. Όντως. Έχει πιτζάμι. Ακραίος. Everyone, welcome Erling Haaland to the FC family. Thank you. Καταλάβα τι σημαίνει αυτό. Congratulations, Erling. It's been a remarkable season. Premier League goal scoring record, the treble. We're so proud to have you grace the cover of this very special FC. What do you think? How did we do? No, I like it, I have to say. It's not bad. No, I really like, first of all, the picture is really nice from the game where I scored 5 goals, so that's a good start. And also, I mean, it's a dream. Everyone knows that. As a footballer and everything, it's a dream for every single guy that plays football. And then to be able to be on the cover is it's really nice. So I'm really happy, and yeah, it's a really proud moment. Thank you, Erling, for joining us on this memorable day.
Thank you, everyone. That's the end of the show. Goodbye from Amsterdam. Πραγματικά. Μάλιστα. Αυτό ήτανε. Τίποτα δεν είπαν. Εντάξει, ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν δώσανε λεπτομέρειες. Φαντάζομαι ότι θα έρχονται σιγά σιγά οι λεπτομέρειες. Τίποτα, guys, δεν μπήκανε σε πολλές λεπτομέρειες, δυστυχώς. Δεν είπανε. Από αυτά που είπανε, δεν ξέρω, εσείς πείτε μου εντυπώσεις. Δεν κινείται σε καλά, μπορώ να πάω το παιχνίδι. Γιατί το λες ρε Κώστα αυτό? Αμπελοφιλοσοφίες, hell. Πες να είναι free το food mode, δεν ξέρω. Είναι αντιρεαλιστικό. Εντάξει, guys, το παιχνίδι τώρα δεν ξέρω, το κάνει αυτό τώρα, τι να σας πω. Έτσι κι αλλιώς, αντικειμενικά το Ultimate Team δεν είναι ρεαλιστικό. Δηλαδή, δεν ήταν ρεαλιστικό πριν και τώρα με τις γυναίκες δεν θα είναι ρεαλιστικό. Δεν ήταν έτσι κι αλλιώς ρεαλιστικό το Ultimate Team. Σε καμία περίπτωση. Οπότε δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι, εντάξει, είναι όντως του match. Είναι όντως του match αυτό τώρα με τις γυναίκες. Όντως χαλάει πάρα πολύ την αισθητική, δεν είναι καθόλου ωραίο. Γιατί εν τέλει ρε φίλε, εντάξει, παίζουμε και ένα παιχνίδι που είναι βασισμένο. Εντάξει, να έχεις ένα mod ρε φίλε όπως το Volta και όλα αυτά που να είναι ανάμεικτα και το καταλαβαίνω τώρα. Ναι. Ωραία γραφικά κατά gameplay. Εντάξει, το gameplay δεν ξέρουμε ακόμα, guys. Τώρα για το gameplay δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Τώρα αυτό που λέει με το... Αυτό που λέει με το... Πώς το λένε? Το Hypermotion V, από ό,τι κατάλαβα, είναι πολύ πιο εύκολο να εντάσσουν animations και όλα αυτά. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν θα. Αυτό θα το δούμε αν θα είναι καλό και αυτό στο gameplay. Αρκεί να πιστεύω πως θα υπάρχουν gold cards γυναικών με 88 plus rating και παίκτες πρώτης κλάσης θα είναι λιγότερο από αυτές. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Συμφωνώ. Δηλαδή, μόνο και μόνο από αυτό είναι περίεργο. Συμφωνώ σε αυτό. Δεν γίνεται, ας πούμε, ρε φίλε, να είναι, ας πούμε, ποιος είναι ο καλύτερος παίκτης αυτή τη στιγμή στον κόσμο? Να πούμε ο Χάλαντ ή ο Εμπαπέ. Και να είναι, ξέρω εγώ, 90, 91, 92 και επειδή η καλύτερη παίκτη, δεν ξέρω, είναι η Κέρι, τώρα δεν ξέρω ποια είναι αυτή τη στιγμή, ποια θεωρείται καλύτερη στον κόσμο, να είναι και αυτή 90, ας πούμε. Δεν έχει λογική, όντως. Δεν έχει. Ναι, γιατί είναι άλλο τελείως ποδόσφαιρο το ένα με το άλλο. Τι λέει ο Άρης? Ο Καμάτσο, λέει ο Βλάκας. Πού είσαι ρε Άρη, τι έγινε? Και πώς θα τζατζάρει η Κέρ τον Φαντάικ? Είναι δύο διαφορετικά τελείως ποδόσφαιρα. Δηλαδή, άλλο το ποδόσφαιρο το γυναικείο, άλλο το ποδόσφαιρο το αντρικό. Δεν ξέρω πώς θα κολλάει αυτό. Δεν θα είναι καν ρεαλιστικό. Θα είναι σαν να παίζουμε FIFA Mobile, ξέρω, ή κάτι, δεν ξέρω. Χαίρομαι που το έκαναν αυτό γιατί θα φάνε γερό χαστό και φέτος στις πωλήσεις και θα βάλουν μυαλό για τον χρόνο. Μπα, δεν το πιστεύω, Βάγκο, να ξέρεις, δεν το πιστεύω. Guys, εγώ το έχω ξαναπεί. Όντως παίζει πάρα πολλοί κόσμος Ultimate Team. Αλλά οι πωλήσεις, να ξέρετε, έρχονται από κόσμο ο οποίος είναι πάρα πολύ casual και δεν τους νοιάζει καθόλου το Ultimate Team και ότι θα παίζουν ανάμεικτα. Γιατί ο άλλος θα παίζει το career του, θα παίζει με τους φίλους του kick-off και εκεί θα παίζει, ξέρω εγώ, Arsenal City και Chelsea Liverpool και οτιδήποτε τέτοιο και δεν θα τον ενδιαφέρει καν. Οπότε δεν νομίζω ότι ο κόσμος θα χαλαστεί. Στην πραγματικότητα δεν θα έκανα τίποτα απολύτως. Στην πραγματικότητα δεν θα μπορούσε να παίζει με Ρόνι, Οσέμπι και πέναντι να έχουν τους ίδιους παίκτες. Ναι, εντάξει, αυτό δεν έχει να κάνει με αυτό, αλλά είναι too much. Είναι too much αυτό με τις γυναίκες, όντως. Αν έπαιζε να παίξει με clone skin, όλοι θα το αγόραζαν και θα έπαιζαν με αυτό και ας μην ήταν ρεαλιστικό. Ναι, γιατί δεν είναι μόνο. Ρε φίλε, δεν είναι, είναι η ουσία ουσιαστικά. Τώρα θα παίρνει μια γυναίκα και θα είναι. Δεν βγάζει νόημα. Δεν βγάζει νόημα. Μάλλον θα παίζουμε το φέκο. Καλά, εννοείται θα το πάρω εγώ, εντάξει, τι. Έχουν
έχουμε νέα για το FIFA το Real που θα φτιάξουν οι άλλοι. Όχι. Αυτό αργεί ακόμα. Όταν ανακοινώνει τη συμμετοχή των γυναικών σαν το μεγαλύτερο και πρώτο νέο του παιχνιδιού, κάτι πάει λάθος. Πόσο ρεαλιστικό να κλαδεύει ένα άντρα πρωτοσυστή, μια γυναίκα είναι να τον ανταγωνιστή στο τρέξιμο. Μιλάμε αλλαγές, υπάρχει προφανή διαφορά και ανατομία και φυσιολογία και οι άλλοι είναι κριντζεράδες, τους βάζουν να παίζουν μαζί. Ναι, εντάξει. Δεν ξέρω. Συμφωνώ, είναι εξενέρωτο η αλήθεια για το Ultimate Team. Είναι εξενέρωτο πάρα πολύ. Όταν μου λέγει μεταγραφή χέντρων στη Σαουδική Αραβία, τραγικό άμα γίνει. Μπες στα pre-order benefits. Σωστό. Κάτσε να μπούμε μια. Εντάξει, guys, δεν ξέρω. Θα δούμε πώς θα πάει. Νωρίς ακόμα. Το μόνο καλό το 7 days early access. Οι γυναίκες φόντερ αντρικά. 7 days early access είναι μεγάλο, η αλήθεια είναι. Είναι όντως πολύ δυνατό. Παλιά είχε 3. Ναι, θέλει να κερδίσει εκεί τον κόσμο, σου λέει... Δεν βλέπω στο τέτοιο. Μάλλον πρέπει να μπω... Ναι, στο store δεν υπάρχει ακόμα κάτι. Μάλλον θα μπω... από το site. Δεν έχει βγει, ρε μου, δεν έχουν ανακοινώσει τίποτα. Σήμερα τα ανακοινώσαν όλα. Δεν έχει βγει στο Play Store. Εντάξει, μπορεί με ένα κουμπί, ξέρω. Πώς θα είχε βγει, ρε. Ηρέμησε. Ναι, την αυξήσαν κιόλας την τιμή, να ξέρετε. Μιλήθη είναι. Νομίζω το έχουν βγάλει ακόμα, ρε. Εκτός αν ψάχνω κάπου λάθος. Τρελό το βίντεο NBA. Ήταν ωραίο και εμένα μου άρεσε, guys. Και εμένα μου άρεσε, η αλήθεια είναι. Ναι, δεν νομίζω ότι έχει βγει κάτι ακόμα, guys. Λογικά ή πιο αργά ή αύριο. EAFC 24 pre-order έχω γράψει, ρε. Γιατί δεν μου βγάζει τέτοιο. Θα σου δίνω δίσκο. Α, ναι, τα έχει στείλει εκεί. Καλά, αυτό δεν τα βγάλανε καν καλά. Δεν είναι επίσημα, αλλά εντάξει, οκ. Okay. Λοιπόν, πες εδώ. Ωραία. Εδώ. Εδώ είμαστε, guys. Το pre-order bonus. Τώρα αυτό φαντάζομαι είναι τέτοιο. Είναι Ultimate Edition. Seven days early. Women UCL Hero. 4600 FC points. Team of the Week 1 pack. Haaland loaned. 2 Ambassador loans και access to Nike campaign. Δεν ξέρω αν είναι το τέτοιο αυτό. Λες να δίνουν όλα αυτά στη στάνταρ. Ξέρω εγώ. Και τι όλα αυτά βασικά. Τίποτα δεν είναι. Χρήσιμο, ναι. 7 days early. Οκ, ναι, είναι γαμάτο. Women UCL Hero τόσο κράζουμε αυτό το πράγμα. Οπότε. Και τα points, ναι. Team of the Week pack θα είναι το χειρότερο. Haaland loan είναι loan. 2 άλλοι loans και Nike campaign δεν ξέρω καν τι είναι αυτό. Το FIFA δεν είναι ποτέ football simulator, τώρα έγινε απλά ένα game που θα κοιτάς μόνο τα stats και ας είναι και γοργόνα ο παίκτης. Wait, αυτό το κάνεις ήδη. Ναι. Η κοινή λογική λέει μάλλον ότι θα είναι 2 διαφορετικά Ultimate Team με άνδρες και γυναίκες. Όχι, αυτό είναι το θέμα, Μιχάλη. Από ό,τι καταλαβαίνουμε, η λογική είναι ότι θα είναι το ίδιο Ultimate Team και θα έχεις την ίδια ομάδα, γιατί είπε unlocks new squad building
options, ξέρω εγώ, και τέτοια πράγματα. Θα έχεις περισσότερες επιλογές. Ναι, γιατί οι επιλογές στο squad building μου που έψαχνα ήταν να βάλω γυναίκες να παίζουν μαζί με τους άντρες. Δεν το καταλαβαίνω αυτό, ρε φίλε, πραγματικά. Η αλήθεια είναι δεν το καταλαβαίνω, ρε. Θα μου πει τώρα άλλος ότι ναι, πρέπει να είναι για όλους το παιχνίδι και να μην κάνουμε διακρίσεις και όλα αυτά. Αν ήταν έτσι και στην πραγματικότητα θα παίζανε μαζί. Ή δεν κάνουν διακρίσεις, υπάρχουν το ποδόσφαιρο αντρών και ποδόσφαιρο γυναικών. Έτσι έπρεπε και στο FIFA και σε οποιοδήποτε παιχνίδι να είναι διαφορετικά. Άμα θέλω να παίξω με γυναίκες, θα παίξω με γυναίκες, ρε φίλε. Δεν και καλά με το ζόρι να παίξει όλους με γυναίκες άμα δεν θέλει. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Και αν δεν τις κάνουν και σπασμένες, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, ρε. Ναι, αυτό που λέει Super Trap, αλλά δεν θα το κάνουν, ρε φίλε, αυτό. Το έχει βάλει και η EA στο site της. Ποιο πράγμα. Εγώ περιμένω να βγουν να μας πούνε στις 6 αλήθεια. Μα σίγουρα θα το κάνουν αυτό, ρε. €110 έχει, ναι. Γιατί ξέρεις γιατί το κάνουν αυτό, γιατί θα πάρεις 10% μέσα από το game και άλλα 10% από το τέτοιο. Οπότε θα το πάρεις σε 90. Εκεί που το παίρνεις 80. Καταλαβες. Γι' αυτό το κάνουν αυτό. Δεν το παίρνεις 80, 85 το παίρνεις. 84 γιατί πλέον και το EA Play είναι, εντάξει. 80 αλλά 4€ πλέον και το EA Play, οπότε 84. Θα το παίρνεις σε 94. Φύσες τις μαλακίες και βάλε τιμονιέρες. Δεν είναι καλά το παλικάρι. Έχει ένα δίκιο. Δεν είναι καλό το παλικάρι, εγώ θα πω. Και εγώ διαφωνώ με την επιλογή αυτή, αλλά το δεν είναι έτσι στην πραγματικότητα. Δεν κολλάει με το FIFA όταν μπορεί να παίζει με icons και shapeshifters κλπ. Ναι, ρε φίλε, αλλά είναι μέχρι ένα σημείο. Δηλαδή, μετά από ένα σημείο καταντάει η ιδέα όμως. Εντάξει. Το να παίζει με icons καταρχάς είναι γαμάτο. Δεν είναι κακό, κατάλαβες, γιατί είναι φυσιολογικό. Έχουν παίξει ποδόσφαιρο, υποτίθεται. Είναι άντρες με άντρες. Απλά είναι icons που παίζανε κάποτε ποδόσφαιρο. Υποτίθεται τους φέρνουν. Ναι, δεν είναι ρεαλιστικό. Δεν είναι θέμα ρεαλισμού, είναι θέμα αισθητικής, εγώ πιστεύω. Πιο πολύ. Είναι θέμα αισθητικής. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Δεν γίνεται. Άρα πρέπει να τις κάνουν. Να σου πω κάτι. Πώς το λένε. Θα ήμουνα full ok να είχε Ultimate Team να είχε γυναίκες στο Ultimate Team και να ήταν όλες bronze. Γιατί αντικειμενικά σε σχέση με έναν ποδοσφαιριστή άντρα είναι bronze μπροστά τους. Ας τις κάνουν bronze και να υπάρχουν σαν bronze μέσα. Και ποιος θέλει να παίξει και τρόλ. Αυτό θα ήταν το ρεαλιστικό. Και ας παίρνουν special κάρτες μάλλον. Και ας παίρνουν special. Ας είναι bronze, ξέρω εγώ, και silver καλύτεροι, και ας παίρνουν κάμια special κάρτα. Εκεί θα το δεχόμουν. Αλλά να έρχεται τώρα η άλλη, επειδή θα είναι καλύτερη και να έχει 88, 89, 90 rating και να είναι ίσα με τον Mbappé, ξέρω εγώ, και τον Haaland και οποιονδήποτε άλλο, δεν είναι λογικό. Είναι αυτό που λένε. Θα πάει η Κέρα, ας πούμε, με τον Van Dijk κατά μέτωπο και να βάλει σώμα Van Dijk και τι θα γίνει, ας πούμε, στην πραγματικότητα όταν γινόταν αυτό. Δεν βγάζει νόημα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Παλιός Φίγκο συγκρίνεται με το Σαλάχ π.χ. αλλά με την καλύτερη RW και η γυναίκα δεν συγκρίνεται. Ναι, είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Δεν έχεις την Κέρ με τον Στέρλινγκ στην ομάδα, θα κάνουν game και θα παίζουν μαζί. Δεν ξέρω πραγματικά. Δεν ξέρω. Τι λέει ο Άρης, μάλακα. Δεν μπορώ. Το τι πιστεύεις θα είναι καλό, δεν ξέρω. Πάντα είναι καλό. Σίγουρα καλύτερο το FIFA. Επόμενο βήμα ξεκινήσει το Ultimate Team. Δεν ξέρω, guys. Θα δούμε. Συμφωνώ απόλυτα αυτό με το bronze και γενικότερα να μην μπορείς να μιξάρεις τις ομάδες και να σου έχει επιτρέψει με γυναικείες ομάδες για παράδειγμα. Το δίπλα να το φτιάξεις, δεν το αφήσεις κολλημένο έτσι. Ο δημοσκόπου τη βάση θα φέρει ένα θέμα έκθεση. Θα ήταν ωραίο. Άμα ήταν διαφορετικό, ρε φίλε, να το σκεφτόμαστε. Ίσως για αρχή, για troll, για κάνα challenge, για content, μπορεί να το κάναμε, ρε φίλε, να το δοκιμάζαμε. Αλλά τώρα να τα μιξάρουν, νομίζω ότι είναι χαζό. Με ξέρει μαλάκες πέρα από το troll, είναι δυνατόν να έφτιαξαν τόσο ωραίο σκηνικό με τόσους καλεσμένους και να μην ανακοίνωσαν τίποτα.
Πραγματικά έτσι όπως το βλέπα, λέω πάμε για πολλή ώρα σήμερα. Πίσω έχει άλλη μια ώρα τώρα. Καθόμαστε να βλέπουμε διάφορα πράγματα. Αλλά όχι, φτιάξαν όλο αυτό το σκηνικό για να μας πει το μισό ήταν οι μαλακίες που έλεγαν οι δύο πρώτοι. Που έλεγαν πού μεγάλωσαν και πού. Μας έλεγε άλλος ότι πήγαινε στο Wild Cups ή το. Ναι. Επειδή τώρα μπήκα, θα έχουμε γυναίκες στο Ultimate Team. Άμα έχει γυναίκες στην άμυνα ο άλλος και του πετάξουμε 7, είμαστε εντάξει ή θα μας κατηγορήσουν για τίποτα ύποπτο. Θα έχει γυναίκες, ναι, δεν ξέρω τώρα τι θα γίνει με αυτό. Ο Δήμος ο δίκαιος. Τόσο μεγάλη αλλαγή, αλλά κόλλησαν να φέρουν γυναίκα ποδοσφαιρίστρια να κουβαλήσει κανένα κύπελο. Δεν έφερα η πρώτη, ρε, αυτή ήταν. Champions League winner. Champions League winner. Η Σκοτ, Άλεξ Σκοτ. Ωραία ήταν. Σ' άρεσε, Κώστα. Μπορείς να κάνεις link άντρες με γυναίκες αν παίζουν μόνο στην ίδια ομάδα. Wow. Μάλιστα. Incredible. Να ξέρεις με αυτό που λες πήρε sub. Το μπαν το έχουμε στο τσεπάκι με αυτήν την κουβέντα. Κάπου. Εντάξει, κάπου όπα ρε φίλε. Κάπου όπα. Δεν ξέρω, θέλετε να προσθέσετε κάτι, θέλετε να πείτε κάτι, κάτι πάνω στο θέμα για το παιχνίδι. Εντάξει, δεν μάθαμε πολλά, η αλήθεια είναι αυτή. Μάθαμε μαλαγίες, εντάξει. Και είδαμε και λίγο το trailer συνέχεια. Ναι, λίγο το gameplay, και αλλά τώρα δεν είναι φυσιολογικό gameplay, αυτό δεν είναι καν gameplay. Θα σε κάνω cancel. Πάμε φένα, λέει, ο άλλος κόλλησε. Ο στόχος ποιος είναι να τραβήξουν ένα κοινό ΛΟΑΤΚΙ, γυναίκες κλπ. Δεν καταλαβαίνω, ναι, δεν καταλαβαίνω. Αποσκοπεί αυτή. Δεν καταλαβαίνω. Ποιος τους κατηγόρησε για κάτι δηλαδή και έπρεπε να είναι political correct, ας πούμε. Ναι, αυτό. Μα είναι υπερβολικά political correct, ρε φίλε. Δηλαδή, δεν είναι ότι γίνεται στην πραγματικότητα και εσύ δεν το κάνεις. Ότι έχεις δει κανένα μάτι στην πραγματικότητα official που παίζουν άντρες με γυναίκες. Και εσύ βάζεις μόνο άντρες και γυναίκες και να σε πούνε, ξέρω εγώ. Σεξιστές και φαλοκράτες. Μα έχεις ήδη το Volta, που στο Volta μπορείς να κάνεις οτιδήποτε, ρε φίλε, που βγάζει νόημα. Δηλαδή, όπως ήταν και το FIFA Street. Δεν θυμάμαι στο FIFA Street αν είχε, αλλά παίζει να μην είχε. Αλλά ένα mode όπως το FIFA Street ή ένα παιχνίδι όπως το FIFA Street έχει νόημα. Παίζει, εντάξει, είναι πιο free, πιο ελεύθερο, πιο τι να είναι. Τώρα δεν κολλάει σε αυτό το game. Κοίτα, βέβαια, αν βγάλουν Αλίσσα Λέμαν. Εκεί αλλάζει το πράγμα. Εκεί κάτι κάνει. Έχετε με Sam Kerr. Μέχρι πότε μπορείς να το κάνεις pre-order. Λογικά μέχρι τις 22 που γίνεται τέτοιο. Το early release. Ναι, δεν ξέρω τι σκέφτεται. Ρώτα το Αλίσσα Λέμαν. Ρώτα το Αλίσσα Λέμαν, μαγικό. Μαγικό content. Πιστεύεις ότι αντικειμενικά οι γυναίκες που βλέπουν μπάλα βλέπουν αντρικό ή γυναίκιο ποδόσφαιρο? Όλες αντρικό γιατί είναι πιο ενδιαφέρον. Το επίπεδο ορόφου ψηλότερο, οπότε τι μου τη βάζει στις γυναίκες. Μα συμφωνώ, πιστεύω μια γυναίκα που ασχολείται με ποδόσφαιρο πιο πολύ θα βλέπει. Σίγουρα επειδή είναι γυναίκα θα παρακολουθεί και τι γίνεται στο γυναικείο ποδόσφαιρο, σίγουρα θα παρακολουθεί. Αλλά κυρίως, ναι, κυρίως αντρικό θα βλέπει, ρε φίλε. Λογικό είναι. Μα είναι το πιο δημοφιλές, είναι λογικό. Πρέπει να το γουστάρεις πάρα πολύ και να ψάχνεις τόσο πολύ για να βλέπεις και γυναικείο. Έγινε αλλαγή στο Ρόνι. Τι αλλαγή? Στη φάτσα του λίγα. Δες λίγο τι να πάμε σε άλλη συζήτηση, λέει ο άλλος. NBA 2K24 will have an option in my career to be gay and lets you sleep with other players. Πόσο, μαλάκα φαίνεται full legit, ρε. Ναι, όντως, full legit. Μαλάκα, πού το βρήκες? Πού το βρήκες? Απίστευτο. Εγώ πάντως ως άντρας βλέπω γυναικείο beach volley και δεν με ενδιαφέρει καθόλου να δω τι γίνεται με το αντρικό beach volley. Ενδιαφέρον. Όσοι ξέρω που βλέπουν μπάλα, αν τους ρωτήσουν να μου πούν μία γυναίκα ποδοσφαιριστή, δεν θα πούν ούτε μία. Άντε. Δεν θα είχε πλάκα όμως. Τρελή πλάκα. Να σου πω πιο πολύ ενδιαφέρον θα είχε από αυτό που λέμε τώρα για το Ultimate Team. Άμα δείτε το τρέιλερ θα είστε ότι και ο Σάκα και γενικά όλοι έχουν αυτά άλλες φάτσες. Έχουν αλλάξει φάτσες. Μην του κράξει μου φαν.
Λογικό. Φαγόρια κάτω των 15 είχαν ρίξει 7 σε εθνική γυναικών. Ναι, το ξέρω αυτό. Γνωστή η ιστορία αυτή. Λοιπόν, guys, αυτά. Δεν είχαμε κάτι άλλο τώρα να κάνουμε. Όπως σας είπα κιόλας, και FIFA τον τελευταίο καιρό, έτσι, Ultimate Team και αυτά δεν πολύ παίζω, οπότε δεν έχουμε κάτι άλλο. Άνοιξα για να το δούμε, γιατί εντάξει, ρε φίλε, είναι το reveal ενός καινούργιου παιχνιδιού που δεν είναι καν FIFA πλέον, οπότε ήταν σημαντικό. Δεν μας δώσαν πολύ information. Θα δούμε τώρα τα υπόλοιπα. Τι θα βγούνε σιγά σιγά και θα τα σχολιάσουμε τώρα αναλόγως. Εντάξει. Αυτά τώρα για στριμάκι που θα παίξουμε τίποτα, καμιά F1, τίποτα τέτοιο θα σας πω. Τώρα αυτό ήταν κυρίως stream για να δούμε το trailer. Το τον έχουν βγάλει από εδώ τελείως. Ναι. Δεν το βλέπω πουθενά. Μάλιστα. Και το Σάκο. Λοιπόν, ούτως ή άλλως F1 co-op, ξαναλέω, είναι και ώρες τώρα μέσα. Σαββατοκύριακο λογικά θα έρθει το πρώτο βίντεο και γενικά θα έρθουν βίντεο με co-op F1, οπότε hype. Να το περιμένετε. Ευχαριστώ για την παρεούλα, είδαμε μαζί το trailer, θα τα πούμε guys τώρα σε επόμενο, σε κάνα βίντεο λογικά τώρα, εντάξει. Δεν ξέρω αν θα έρθει κανένα άλλο stream, και αν έρθει, Insta, κάτω, μπαίνετε, κάντε ένα follow, αν δεν έχετε κάνει στο Insta. Λοιπόν, αυτά. Καλή συνέχεια guys. Άντε bye. Bye.